συγκρατούμε. Τον Κώστα Παπαδόπουλο έχουμε δίπλα μας, τον προπονητή του Φίλιππου Αλεξάνδρειας. Η ομάδα του Φίλιππου σήμερα, αν και προσπάθησε, δεν τα κατάφερε. Ιτήθηκε από την ομάδα του Άρη Παλαιχωρίου με 1-0. Κώστα, πες μας λίγο την άποψή σου για το παιχνίδι. Καλησπέρα και από μένα. Δυστυχώς δεν καταφέραμε σήμερα να πάρουμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Αν και κατά την ταπεινή μου άποψη δικαιούμασταν όχι έναν βαθμό, τρεις βαθμούς. Είχαμε κλασικές ευκαιρίες. Χαρακτηριστικά η φάση του Μίμη του Μπενίσκου στο 0-0 στο δεύτερο ημίχρονο. Στο πρώτο ημίχρονο είχαμε του Σκοπελίτη μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία. Υπάρχει μια φάση που κατ' εμέ υπάρχει ανατροπή και πέναλτι στον Ευαγγέλη τον Αβραμόπουλο. Ο διαιτής και ο Λέτσμαν δυστυχώς είδαν ότι ανατράπηκε έξω από τη μεγάλη περιοχή. Σεβαστή η απόφασή τους. Από την προσπάθεια των παικτών μου είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Τα παιδιά μέχρι το τελευταίο λεπτό προσπάθησαν τουλάχιστον να ισοφαρίσουν. Από τον αντίπαλο δεν δεχτήκαμε ιδιαίτερα κάποιες φάσεις για να απειληθούμε, αν εξαιρέσετε τη φάση του γκολ και μία ακόμη. Συνεχίζουμε, ξεχνάμε το σημερινό παιχνίδι και από αύριο συνεχίζουμε για το επόμενο παιχνίδι που είναι μέσα στην έδρα μας. Κώστα, πιστεύεις ότι το άγχος της πρεμιέρας επηρέασε τους ποδοσφαιριστές σου και εμφανίστηκαν νευρικοί στον αγωνιστικό χώρο? Δεν θα πω ότι εμφανίστηκαν νευρικοί ποδοσφαιριστές. Μία ψημαχία που έγινε στο πρώτο ημίχρονο, κακώς απόβαλαν τον Φίλιππο τον Σκοπελίτη, γιατί το παιδί πήγε να χωρίσει, να ηρεμήσει και τους υπόλοιπους ποδοσφαιριστές. Θεωρώ ότι μείναμε με 10 παίκτες χωρίς να πρέπει να μείνουμε. Στη φάση του Λάντι είναι κόκκινη κάρτα στο δεύτερο ημίχρονο. Πάνω στην ένταση είναι μια ψυχολογική ενέργεια από τον ποδοσφαιριστή μου. Κακώς μπήκε σε αυτή την ενέργεια. Από εκεί και πέρα αυτό που κρατάω είναι η προσπάθεια των παιδιών να γυρίσουν το παιχνίδι με 9 ποδοσφαιριστές. Κώστα, να σου ευχηθούμε καλή επιτυχία. Θα έλεγα στους φιλάθλους του Αλεξάνδρειας να κρατήσουν το όνομα του Κώστα Παπαδόπουλου, γιατί είναι ένας προπονητής που δουλεύει και το έργο του θα φανεί στη διάρκεια του χρόνου. Και στην ομάδα του Φίλιππου να ευχηθούμε καλή επιτυχία στο πρωτάθλημα και ευχόμαστε η ήττα αυτή μάλλον να τον δυναμώσει περισσότερο. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Καλά,